δύο ανθρώπους που τον έναν τον εγνώρισα πάρα πολύ έντονα στα χρόνια μου τα φοιτητικά και αργότερα ως διάκονος και ως ιερέας, τον γέρονταν Ευμένιον των Λεπρών. Ήταν ο εξομολόγος μου στα χρόνια αυτά, ιδιαιτέρως από το 1982 μέχρι το 87 ήταν ο εξομολόγος μου. Στη συνέχεια ήρθα Κύπρο μοναχός, αλλά πήγαινα τακτικά και τον έβλεπα. Έβλεπα λοιπόν εκεί στο κελίν του γέροντος Ευμενίου, ήταν κριτικός, μία φωτογραφία πάντοτε πάνω ψηλά από την βιβλιοθήκη του. Τον ερώτησα ποιος είναι ο μοναχός, του είπα, ο γέροντας που είναι στη φωτογραφία. Μου είπε ο πατέρας Άθιμος. Του λέω πρέπει να ήταν σημαντικό πρόσωπο για σένα. Μου λέει ήταν σημαντικό πρόσωπο για τον γέροντα μου. Ήταν ο γέροντας του πατρός Νικηφόρου στη Χίο. Μου έκανε εντύπωση ότι σε κάποια στιγμή εξαφανίστηκε η φωτογραφία. Του λέω μα πού πήγαινε η φωτογραφία του Παπάθημου? Μου λέει να μην με ρωτάς, να μην είσαι περίεργος. Ήταν και απότομος ως κριτικός. Ερώτησα ένα φίλο μου λεπρών, τον μακαριστόν κύριον Αριστίδη. Του λέω κύριε Αριστίδη, μα γιατί μετακίνησε, γιατί χάθηνε η φωτογραφία του Παπάθημου? Μου λέει ξέρεις, ο πατήρ Θεόκλητος ο Διονυσιάτης έγραψε βιβλίο, μου λέει, και παρουσιάζει την αγιότητα του Ανθίμου, και ο γέροντας, μου λέει, δεν θέλει να ξέρει ο κόσμος ότι με οποιονδήποτε τρόπο είχε σχέση με ένα Άγιο. Τόσο εκρύβονταν αυτοί οι άνθρωποι επιμελώς. Αργότερα αυτός ο Παπαάνθιμος, ότι το Πατριαρχείο τον αγιοκατάταξε και γιορτάζει τη μνήμη του την ερχόμενη Κυριακή 15 του μηνός αυτού του τρέχοντος μηνός του Φεβρουαρίου. Άρα πίσω από το γέρο Ευμένιο κρύβεται ο Άγιος Νικηφόρος ο Λεπρός. Πίσω από τον Άγιο Νικηφόρο των Λεπρών κρύβεται ο Άγιος Άνθιμος της Χίου. Και πίσω από τον Άγιο Άνθιμον της Χίου κρύβεται ένας Όσιος, ο Όσιος Παχώμιος, επίσης της Χίου, αγιοκαταταχθής και αυτός, ο οποίος είναι εκτός από γέροντας του Αγίου Ανθίμου της Χίου, είναι ο γέροντας του Αγίου Νεκταρίου Επισκόπου Πενταπόλεως. Όταν ο Άγιος Νεκτάριος επήγε να γίνει μοναχός, επήγε στη Χίο κοντά στον Όσιον Παχώμιο και είχε συνασκητήν του τον Όσιον Άνθιμον της Χίου. Ο Άγιος Νικηφόρος εγεννήθηκε το 1890 στην Κρήτη, στο Συρικάριν της των Χανίων, ένα χωριό το οποίο βρίσκεται στη Μητρόπολη Κισάμου και Σιλίνου. Ονομαζόταν Νικόλαος Τζανακάκης. Ήταν ένας ψηλός νέος, δυνατός, όμορφος, πρόσχαρος, καλόκαρδος και με εξαιρετικά καλή φωνή. Τα 13 του χρόνια, όπως το είχα συνήθειο οι γονείς μας, από αυτόν το ορεινό χωριό Καστανοχώρη, ο πατέρας του τον εκατέβασε για δουλειά στα Χανιά, στην πόλη, για να γίνει κουρέας, και στα 16 του αρρωστά. Λίγο πιο πριν, όχι ακριβώς στα 16, στα 15 του αρρώστησε. Είδε πάνω στο σώμα του μερικές κοιλίδες και αντιλήφθηκε ότι αυτές οι κοιλίδες δεν είναι συνηθισμένες. Η λέπρα ήταν μια ασθένεια η οποία πραγματικά όποιος την έπαιρνε αυτή την ασθένεια δεν ήταν μόνο ότι η πόνη ήταν αβάσταχτη,
αλλά έπρεπε να απομονωθεί από όλη την οικογένεια του. Έπρεπε αμέσως να έρθει η αστυνομία και το υγειονομείο να τον συλλάβει ως να ήταν ένας κακούργος και να τον μεταφέρει για τους κριτικούς εις στη Σπιναλόγκα. Οι χιώτες είχαν δικών τους αναρωτήριων ή στοιχείων και μάλιστα οι χιώτες ήταν οι πρώτοι από όλους τους Έλληνες που έκαναν αναρωτήριο. Μόλις αντελήφθηκε ο Νικόλαος, όπως λέγεται ο Άγιος Νικηφόρος, ότι τα σημάδια που έχει στο σώμα του είναι σημάδια λέπρας, δεν ήθελε να πάει στη Σπιναλόγκα. Ήξερε ότι στη Σπιναλόγκα ήταν καταδικασμένος να ζήσει σε απομόνωση, να ζήσει με φρικτούς πόνους και δεν υπήρχε και καμία θεραπεία της αρρώστιας. Οπότε τι σκέφτηκε ο Νικόλαος? Να πάει στην Αίγυπτο, στην Αλεξάνδρεια. Στην Αλεξάνδρεια τότε υπήρχε μία ομογένεια που ήκμαζε, ελληνική ομογένεια. Ήταν 16 χρονών όταν πήγαινε ο Άγιος στην Αλεξάνδρεια. Εκεί συνέχισε να είναι κουρέας, πήγαινε να ξομολογηθεί σε έναν από τους αρχιερείς εκεί του Πατριαρχείου και ο καλός αρχιερέας του είπε: άκουσε παιδί μου, αυτή η ασθένεια σε κάποια στιγμή θα φανερωθεί και θα σου προκαλέσει και μεγάλους πόνους. Θα σε στείλω, του λέει, στον πατέρα Άθιμον τον Βαγιανά που είναι χιώτης και μένει, του λέει, είναι ο εφημέριος του λεπροκομείου της Χίου. Ήταν τότε ο Νικόλαος 24 χρονών λεβέντης. Οπότε επήγαινε εκεί, τον υποδέχτηκε ο Άγιος Άνθιμος. 2 χρόνια μόνο χρειάστηκε ο Νικόλαος για να γυρίσει το διακόπτη της ζωής του. Προσέξτε αυτήν τη λεπτομέρεια. Δεν μπορούσε και αυτός ως άνθρωπος νέος, 24 χρονών, 25 χρονών, βλέποντας ότι εμπήκε σε ένα χώρο όπου οι άνθρωποι ήταν σαπημένα κρέατα στην ουσία, που ο ένας ευωγκούσε, ο άλλος επονούσε, ο άλλος απελπίζετον, μερικοί οδηγούνταν στην αυτοκτονία βλέποντας ότι δεν είχαν προοπτική. Μου έλεγε μια γυναίκα, ήταν μια όμορφη κοπέλα, κριτικιά αυτή, οπότε ξαφνικά διεπίστωσε ότι ήταν λεπρή. Ήταν παντρεμένη και είχε και έναν παιδί. Με τον άντρα της εκλεφτήκα, τόση αγάπη είχαν. Οπότε λέει, το μαρτύριο μου δεν ήταν, μου λέει, μόνο η αρρώστια. Ήταν πώς να το πω του αντρός μου και να τον πείσω να μην με ακολουθήσει. Ένας άντρας, μου λέει, που με έκλεψε. Οπότε του είπε: άκουσε Δημητρό μου, έχω πιάσει τη δύσκολη αρρώστια, έτσι την έλεγα στα μέρη τους. Αυτό σε λιποθύμησε, λέει. Πρέπει, του λέει, να χωρίσουμε και θέλω να μην έρθεις ούτε στο λιμάνι. Αυτός της είπε: όχι, θα έρθω κι εγώ μαζί σου εις στο λεπροκομείο της Αθήνας, στην Αγία Βαρβάρα στο Εγάλεο. Αυτή επέμενε, του λέει: όχι, θα κινδυνεύει το παιδί μας. Και το παιδί μας τους είπε: θα βρεις μια καλή γυναίκα και θα περιμένω, του λέει, μέχρι να παντρευτείς και έτσι να φύγω. Και αυτή η γυναίκα να μεγαλώσει το παιδί μας και να μην έρθεις ποτέ να φέρεις το παιδί να με δει. Το παιδί μικρό, μερικών μηνών. Τον έπεισε, επαντρεύτηκε αυτός, αφού πήρα διαζύγιο, διότι υπήρχε νόμος του αστικού δικαίου που ήταν αιτία διαζυγίου η λέπρα. Τον επάντρεψε τον άντρα της και μπήκε στο καράβι, λέει, και ήρθε στην Αθήνα. Αυτή η γυναίκα
ήταν του γέροντος Ευμενίου και του Αγίου Νικηφόρου από τις πιο πιστές υποτακτικές. Έδωσε ο Θεός χαρίσματα και διορατικών. Ημούμε πατέρες, σας τα λέω αυτά για να δείτε ότι ο Θεός δίνει την αρρώστια εις τους ανθρώπους, αλλά όταν ο άνθρωπος αυτήν τη φουρτούνα της ασθένειας, που ιδιαιτέρως εις τη λέπρα δεν είναι μόνο σωματικός ο πόνος, αλλά και ψυχικός και κοινωνικός και πνευματικός, διότι ο άνθρωπος μπορεί να μην αντέξει την ασθένεια. Όταν ο άνθρωπος πάρει δύναμη από τον παντοδύναμο Θεό, τότε ο Θεός του δίνει και χαρίσματα. Όχι μόνο των καλογέρων. Αυτή που σας λέω είναι μια έγγαμη γυναίκα, εσκότωσε μέσα της κάθε συναισθηματισμό και κρατήθηκα, μου έλεγε, από τα ρούχα του Χριστού. Και αυτός μου λέει, ποτέ δεν με απαρνήθηκε. Έτσι και ο Άγιος Νικηφόρος στοιχείων εγύρισε το διακόπτη, όπως σας είπα προηγουμένως. Τι σημαίνει αυτό? Σταμάτησε να μαραζώνει για το κατάντημά του. Τον εβοήθησε βεβαίως πάρα πολύ ο Άγιος Άθιμος. Αντελήφθηκε ότι υπάρχει ένας τρόπος ζωής που η ασθένεια δεν τον εμποδίζει καθόλου στο να αξιοποιήσει μάλιστα την αρρώστια και να οδηγηθεί σε βαθιά μετάνοια και σε βαθιά εσωτερική πνευματική εργασία. Με τη βοήθεια του πατρός Ανθίμου απόκτησε μέσα του το θείον έρωτα. Εγνώρισε την αγάπη του Χριστού, της Παναγίας, των Αγίων μας. Και μέσα σε 2 μόνο χρόνια ο Νικόλαος έπεισε με την στροφή που πήρε την πνευματική τον πατέρα και ακατοπινών Άγιον Άθιμον της Χίου και έγινε μοναχός και ονομάστηκε μοναχός Νικηφόρος. Έμαθε πολύ καλή βυζαντινή μουσική. Μιλούμε δηλαδή ότι ήταν αγγελική η φωνή του. Κάποτε οι μοναχές της Χίου στην Παναγία τη Βοήθεια, ένα μοναστήρι που γυναικείων που έφτιαξε ο Άγιος Άθιμος της Χίου, του είπαν του πατρός Ανθίμου, δεν φέρνεις και μια φορά από το λεπροκομείο τον πατέρα Νικηφόρο να μας ψάλλει σε μια ανακρυπνία? Και έψαλε, λέει, έναν άξιο νεστή. Και όταν ακούσαν οι μοναχές, επέσαν στο έδαφος και έκλαιαν. Δεν εξανακούσαν, λέει, τέτοια αγγελική φωνή, αλλά τους έκαμε εντύπωση ότι έψελνε και ήταν το κουκούλιν του κατεβασμένο μέχρι εδώ, μέχρι τη μύτη του κάτω, και δεν έβλεπαν το πρόσωπό του. Όταν ήρθε η ώρα να κοινωνήσει, εσήκωσε το κουκούλι και φάνηκε το πρόσωπό του. Και τότε, λέει, μερικές ελιποθύμησαν όταν είδα πόσες τρύπες είχε αυτόν το πρόσωπο που έψελνε αγγελικά και τι πληγές είχε αυτόν το πρόσωπο. Και επίσης του έδωσε ο Θεός το χάρισμα της εσωτερικής προσευχής και είχε το χάρισμα της διδασκαλίας, της χαρούμενης διδασκαλίας. Πάρα πολύ χαρούμενα, λέει, υποδεχόταν τους όποιους επισκέπτες του λεπροκομείου. Σε βαθμό, λέει, που επισκέπτες έλεγα, μα αυτός που έχει τόσα προβλήματα υγείας, έχει τόση χαρά. Και απορούσαν ποια ήταν η αιτία της χαράς του Νικηφόρου. Ήταν η εκκοπή του θελήματος, η εσωτερική προσευχή, η συνεχής μετάνοια που είχε, διότι απόκτησε γρήγορο νου, καρδία νύφουσα, η οποία συνεχώς εκαθάριζε τον όποιον λογισμό, την όποιαν επιθυμία έβλεπε είτε στον νου του να ανεβαίνει, είτε στην καρδία του να αποθηκεύεται. Και έτσι ο καθαρός νους, η καθαρά καρδία του έδιδε τη δυνατότητα μιας μεγάλης χαράς. Γιατί δεν μπορεί έναν τέτοιο νου
και μια τέτοια καθαρά καρδία να μην την επισκεφτεί ο Θεός. Ένα από τα πρώτα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος είναι η αγάπη, η χαρά, η ειρήνη, η πραότης, η εγκράτεια. Πάρα πολλοί δαιμονισμένοι από όλα τα μέρη της Ελλάδας άκουσαν για την αγιότητα του Αγίου Ανθίμου. Μας έλεγε ο πατήρ Ευμένιος ότι τουλάχιστον 24 δαιμονισμένους ήταν παρόν ο Άγιος Νικηφόρος που έκαμε καλά ο Άγιος Άνθιμος της Χίου. Έμεινε μαζί με τον Άγιο Άνθιμο της Χίου μέχρι και το 1957. Σκεφτείτε, όταν έφτασε στο λεπροκομείο της Αγίας Βαρβάρας στο Εγάλεο στην Αθήνα, ήδη ήταν τυφλός, λεπρός, και σιγά σιγά επαρέλυσε κιόλας και ήταν ξαπλωμένος. Όμως έμαθαν τις ακολουθίες απ' έξω, όλα τα χερουβικά, όλα τα άξιον εστί, τις απαντήσεις, τις λειτουργικές, τα Κύριε ελέησον, τα παράσχου Κύριε, που εμπορούσε να λειτουργήσει με οποιονδήποτε, και μάλιστα να πει και των Απόστολων, όλους τους Αποστόλους του έτους απ' έξω. Και ήταν ο Κύριος ψάλτης στον ναό των Αγίων Αναργύρων, εκεί στο λεπροκομείο της Αθήνας πλέον, στην Αγία Βαρβάρα στο Εγάλεο. Εκεί λοιπόν το 1957, όταν επήγε έχοντας στην τσέπη του μίαν επιστολή. Η επιστολή ήταν από τον Άγιον Άνθιμον της Χίου και απευθυνόταν στον πατέρα Ευμένιο και του έλεγε, αυτήν την επιστολή μου την διηγήθηκε ο ίδιος ο γέροντας Ευμένιος. Έγραφε ο Άγιος Άνθιμος στον πατέρα Ευμένιο, πατέρα μου, Πάτερ Σοφρόνιε, λογόταν Σοφρόνιος τότε ο Ευμένιος, ύστερα ονομάστηκε Ευμένιος όταν χειροτονήθηκε ιερέας. Σου στέλνω έναν θησαυρόν. Αυτός θα σε μάθει την απλανή οδόν των Αγίων. Να τον υπηρετήσεις και όσα χαρίσματα έχει αυτός θα σου τα δώσει ο Θεός. Μου έλεγε ο γέρο Ευμένιος ότι, ξέρεις γέ μου λέει, μέχρι τότε εγώ, επειδή έφυγα πολύ νέος από το μοναστήρι μου στην Κρήτη, δεν είχα, μου λέει, άνθρωπο να με διδάξει την πνευματική ζωή. Και ήθελα έναν άνθρωπο, μου λέει, να μου μάθει την προσευχή, την εσωτερική, να μου μάθει ορισμένους τρόπους μετανοίας. Και μου έστειλαν αυτόν τον άνθρωπο ο Θεός. Και ό,τι είχε κληρονομήσει από τον Άγιον Άνθιμον, του έδωσε όλα αυτά ο πατήρ Νικηφόρος του πατρός Ευμενίου. Να πω ένα-δυο γεγονότα που μου τα είπε ο ίδιος ο γέρο Ευμένιος. Το ένα, μια φορά λέει, τον έβαλε να κοιμηθεί τον πατέρα Νικηφόρον στο κρεβάτι του. Τώρα ο γέρο Νικηφόρος, είπαμε, σχεδόν λεπρός και τυφλός. Και ήταν και χειμώνας. Και εγώ έφυγα, λέει, να πάω στο κελί μου να κοιμηθώ. Όταν πήγα στο κελί μου, λέει, σκέφτηκα, τη σώπαν την έκλεισα. Και μου πήγαινε η ιδέα, λέει, ότι δεν έκλεισα τη σώπα. Δεν έσβησα τη σώπα. Και επέστρεψα πίσω. Και όπως επέστρεψα πίσω, λέει, τι να δω. Ανοίξα την πόρτα σιγά σιγά για να μην ξυπνήσω το γέρο Νικηφόρον και είδα αυτόν που ήταν παράλυτος, που ήταν τυφλός, να είναι ένα μέτρο πάνω από το κρεβάτι, σε στάση προσευχής, με τα χέρια ανοιχτά να προσεύχεται προς τον Κύριο. Γεμάτος φως. Έκλεισα, λέει, την πόρτα σιγά σιγά για να μην καταλάβει ο άνθρωπος του Θεού και να μην ενοχλήσω την όρασή του. Και βγήκα έξω, λέει, και έκλαψα και είπα, Θεέ μου, μα σε τι μεγάλον Άγιον μου έστειλες να υπηρετήσω. Βλέπετε λοιπόν ο Θεός πως αγιάζει τους ανθρώπους του και πως μεταποιεί
τους ασθενείς σε αγίους. Και τελικά η ασθένεια ήταν η πρόφαση, ήταν η αφορμή για να εισέλθουν αυτοί οι άνθρωποι στην αγιότητα. Επήγε μια φορά, λέει, ο γέρο Ευμένιος και τον άκουσε να προσεύχεται. Και να προσεύχεται εκφώνος ο Άγιος Νικηφόρος. Και είπε ο πατέρ Ευμένιος, για να ακούσω πώς προσεύχεται ο γέροντάς μου. Και ενώ περίμενε εκεί να ακούσει, Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με, και τι έλεγε νομίζετε? Χριστέ μου, συγχώρεσέ με τον ελεηνό, το ψεύτη, εγώ που έκλεψα, εγώ που επόρνευσα, συγχώρεσέ με τον κατάλαλο, εγώ που κατακρίνω, που δεν έχω αγάπη. Μα δεν έμεινε αμαρτία των εσχρών, λοιπόν, που να μην την οικειοποιηθεί. Μιλούσε του Χριστού ως να είναι ο χειρότερος εγκληματίας των φυλακών, ο χειρότερος αμαρτωλός ενός πορνίου. Δεν άντεξε ο πατέρ Ευμένιος και του λέει, γέροντα, μα πολύ κατηγορείς τον εαυτό σου. Και τι του απάντησε ο Άγιος? Παιδί μου, στην προσευχή σου είναι πάρα πολύ καλό να κατηγορείς τον εαυτό σου. Ο Άγιος Νικηφόρος εκοιμήθηκε 4 χρόνια πριν τον Άγιον Άνθιμο. Δηλαδή, ο Άγιος Άνθιμος εκοιμήθη 15 Φεβρουαρίου του 1960 και ο Άγιος Νικηφόρος εκοιμήθη 4 Ιανουαρίου το 1964. Ο γέρο Ευμένιος αυτός ξεκίνησε για να γίνει μοναχός. Καθόταν, λέει, γεννήθηκε πρωτοχρονιά το 1931. Ήταν, λέει, κάπου 15 χρονών και καθόταν με την αδελφή του την Ευγενία και έτρωγαν, όπως το λένε στην Κρήτη, μακαρόνες. Μακαρόνες είναι τα μελομακάρουνα, οι τηγανίτες, τα ξεροτίανα που λέμε εμείς. Και όπως έτρωγαν τις τηγανίτες χωρίς ζυβανία, ίσως και με τσίπφουρο, διότι πίνουν οι κριτικοί, εκείνη την ώρα, λέει, ήρθε ένα φως μέσα του και είπε της αδερφής του, Ευγενία, φεύγω, θα πάω να γίνω μοναχός στον Άγιο Νικήτα. Ένα πολύ μικρό μοναστήρι, σπήλαιον είναι στην ουσία, στην νότια περιοχή της Κρήτης, προς το Λιβικό Πέλαγος. Επήγαινε εκεί, ήταν ο γέροντας ο Ιερόθεος με 2 άλλους, νομίζω, τυφλούς καλογύρους, και ο γέρο-Ευμένιος έγινε ο υπηρέτης όλων. Μια ζωή υπηρετούσε ο γέρο-Ευμένιος. Όταν έγινε 24 χρονών, ας ήταν και καλόγυρος, υπήρχε νόμος τότε που έλεγε όλοι οι καλόγεροι στα 24 τους πρέπει να πάνε στρατό. Οπότε τι έγινε? Εξηρίστηκε, έβαλε τα στρατιωτικά του και πήγε στρατό και κατατάχθηκε στη Θεσσαλονίκη. Εκεί στη Θεσσαλονίκη ένιωσε τους πρώτους πόνους της λέπρας. Μου τους περιέγραψε. Μου είπε, ένιωθα ότι μια σιδεροχτενιά, χτενιά που μαζεύουμε τα φύλλα, ως να σου την πήξει κάποιος πίσω στην πλάτη και να σου τραβά τις σάρκες σου κάτω. Τέτοιον πόνο, λέει, αισθανόταν. Και έλεγε, μα τι έχω και πόνο έτσι? Μα Παναγία μου, τι πόνος είναι αυτός? Δεν ξανάνιωσα στη ζωή μου έτσι πόνος. Πολύ δυνατός άνθρωπος, πάρα πολύ μεγάλης σωματικής δύναμης. Οπότε απορούσε τι θα του πούνε οι γιατροί. Ήρθε ένας γιατρός, λέει, μεγάλης ηλικίας και του λέει, άκουσε στρατιώτη Σαριδάκη. Σαριδάκης ήταν το επίθετο του. Πρέπει αυτή τη στιγμή να έρθει το υγειονομείο και η αστυνομία και να σε συλλάβουν και να σε στείλουμε στην Αθήνα. Απευθείας του λέει, γιατί του λέει τι έκανα? Έχεις λέπρα.
την ασθένεια του Χάνσεν. Ήμουνα στο κρεβάτι, λέει, και του είπε, μα σοβαρό μιλάς, γιατρέ, έχω ασθένεια της λέπρας? Του λέει, ναι. Και δηλαδή τώρα εγώ θα έχω αυτόν τον μεγάλο σταυρό? Του λέει, ναι. Από τη χαρά μου, λέει, έπεσε κάτω από το κρεβάτι. Του λέω, μα κύριε, λέει σου, εχάρηκες? Μου λέει, χάρηκα, ναι. Βλέπετε, γι' αυτό σας λέω, έχει και κάποιες ομοιότητες στη ζωή του με τον Νικηφόρο, αλλά αυτός, ας ήταν και 24 χρονών που έπιασε την αρρώστια, ήδη ήταν καλόγυρος όριμος, ασκητής, αφού από τα 20 του έβγαλε δαιμόνιον ο Άγιος Γέροντας Ευμένιος. Από τα 20 του. Οι δαιμονισμένοι που θεράπευσε ως τώρα ζει. Σκεφτείτε. Του λέω, καλά, γιατί χάρηκες, Γέροντα? Και μου είπε την εξής απάντηση. Διότι με λιγουργέ μου, όταν σου στείλει ο Θεός μεγάλη αρρώστια, σημαίνει μεγάλος σταυρός. Και άμα το αντέξεις με τη δύναμη του Θεού, μεγάλος σταυρός, μεγάλη Ανάσταση. Και είπα, Θεέ μου, μα δεν είμαι άξιος εγώ για να έχω τόσο μεγάλο σταυρό. Τόσο με αγαπάς, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Βοήθαμε μόνο να τον αντέξω. Καλά, του λέω, δεν επονούσες? Αφού σου είπα, μου λέει, επονούσα. Αλλά όσον επονούσε το σώμα μου, τόσον εχαίρετουν η καρδιά μου. Μάλιστα μου είπε και το άλλο. Μόλις αυτός εχάρηκε, εγέμισε, λέει, γύρω γύρω το κρεβάτι μικρούς δαίμονες. Και τους έβλεπες? Δεν τους έβλεπα, μου λέει. Δεν ήταν η πρώτη φορά. Σκεφτείτε άνθρωπο, ναι. Δεν ήταν η πρώτη φορά. Και τους έβλεπε, λέει, γύρω γύρω και ερχόντουσαν έτσι, λέει, να τον εκφοβήσουν, να του επιτεθούν. Ερχόντουσαν μέχρι το σώμα και μια ώρα τη δύναμη, λέει, τους έρδιωχναν πίσω. Του λέω, και τι έκανες εσύ? Πιο πολύ χάρηκα, έτσι μιλούσε. Ήταν ένρινος. Πιο πολύ χάρηκα. Είπα, τι ωραία, είναι η δύναμη του Θεού μαζί μου. Ούτε το σατανά δεν αφήνει να με πλησιάσει. Και πήρα πάρα πολύ θάρρος εκείνη την ώρα. Κατάλαβα πόσο δυνατή είναι η πίστη μας. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν εκατέβηκε θέλοντας και μη θέλοντας εις το λεπροκομείο της Αγίας Βαρβάρας στο Εγάλεον. Συνάντησε εκεί, όπως σας είπα, άλλους λεπρούς και ήταν μόνος του μέχρι που ήρθε ο Άγιος Νικηφόρος, όπως σας είπα, το 57, και πλέον τον έκαμε γέροντά του. Τότε στην Αθήνα, τότε ήταν η εποχή των οργανώσεων, των θρησκευτικών οργανώσεων. Αυτοί ασχολούντουσαν με την ηθική, όχι με την ασκητική και με τη φιλανθρωπία. Οπότε αυτοί οι άνθρωποι του Θεού, όταν ξεκίνησαν να πηγαίνουν στο λεπροκομείο για να παρηγορήσουν τους λεπρούς, τους πεταξούμενους, τους σαπημένους, τα σάπια κρέατα, και με έκπληξη συναντούσαν εκεί μέσα Αγίους, χαρούμενους, όχι όλοι. Υπήρχαν τότε, μου είπαν, 400-500 λεπροί μέσα στο λεπροκομείο της Αθήνας, και αυτοί οι άνθρωποι ζούσαν δίπλα από την Αθήνα μέσα σε μια φυλακή, στην ουσία ανοιχτή φυλακή. Είχαν την εκκλησία τους, μερικοί επαντρευόντουσαν και μεταξύ τους, είχαν ιερέα δικών τους, ψάλτες ήταν ο Άγιος Νικηφόρος και ο Πάτερ Ευμένιος. Λοιπόν, και οι μισοί έτρεχαν στην εκκλησία και στην αγιότητα, οι άλλοι μισοί στην αμαρτία. Είχε και ανθρώπους οι οποίοι δεν ακολουθούσαν τους Αγίους ανθρώπους αυτούς και έλεγαν, η ζωή είναι μικρή, ό,τι προλαβούμε. Όταν λοιπόν εκοιμήθηκε ο γέρο Νικηφόρος, έμεινε μόνος του πια ο Πάτερ Ευμένιος μας, όμως ήταν πλέον πολύ καλά καταρτισμένος πνευματικά από το 64. Εάν μου πείτε πώς ήταν ο γέροντάς μας, ο Ευμένιος, χαρούμενος,
Μα δηλαδή η χαρά του ήταν σκανδαλώδης. Εάν τον εβλέπετε πως έκαμε απόλυση, μέχρι να κάνει απόλυση πατέρες, τα γέλια του έφταναν στα αυτιά του. Αυτός ο τόσο χαρούμενος άνθρωπος κάποτε εγινόταν θυμωθιάρης, μα απέραντα θυμωθιάρης. Και έλεγες Παναγία μου, μα πώς γίνεται ένας σαν τέτοιος άνθρωπος να έχει τέτοιο θυμό? Μια φορά έβαλαν τις φωνές ενώ εκρατούσαν τα Άγια, πάντων ημών νηστεί Κύριος ο Θεός. Γιατί έβαλαν τις φωνές νομίζετε? Γιατί είδαν τα παιδιά, μικρά παιδιά όπως το παιδί σου εσένα, και κάθονταν στα σκαλιά του ιερού, εκεί που είναι το εικονοστάσι. Και όπως κρατούσαν τα σκαλιά, με συγχωρείτε, τα Άγια, λέει, τα παιδιά είπαν να φύγουν από εκεί, γρήγορα να φύγουν από εκεί τα παιδιά. Εμείς οι φρίσκοι, εμείς οι τυποποιημένοι, κονσερβοποιημένοι χριστιανοί, δεν μας άρεσε. Λέμε, γίνεται να κρατάς τα Άγια και να κάνεις παρατήρηση? Δεν γίνεται. Όμως ο γέρο Ευμένιος το έκανε. Όταν τον ερώτησα, επειδή είχαμε πολύ στενή σχέση, γέροντα, μα γιατί εθίμωσες τον παιδιό? Μου λέει, διότι τα παιδιά βλέπουνε. Πήρε έναν ύφος παιδικό. Μου λέει, τα παιδιά βλέπουνε και δεν θέλω να λένε αυτά που βλέπουνε. Τι βλέπαν τα παιδιά? Τα παιδιά έβλεπαν και έλεγαν, ο παππούλης δεν περπατά στη γη. Τον έβλεπαν ότι είχε αγιότητα, ότι ήταν την ώρα της εισόδου πάνω από το πάτωμα. Και δεν ήθελε ο γέροντας με την αφάνεια που του εδίδαξε ο Άγιος Νικηφόρος να κρατά, δεν ήθελε να δοξάζεται ούτε από τα παιδιά. Και ευχέρος ακερός έκαμε και κανένα θυμό για να θολώνει τα νερά, για να μην έχουμε κανένας εμπιστοσύνη στην αρετή του. Γι' αυτόν και κατέβασε, όπως σας είπα στην αρχή αυτής της ομιλίας, την φωτογραφία του γέροντά του παππού του μάλλον, όχι του γέροντά του, του Αγίου Ανθίμου, διότι μόλις ο Άγιος Άνθιμος έγινε πασίγνωστος λόγω του βιβλίου, ο Πάτερ Ευμένιος, σαν έξυπνος ασκητής που ήταν, έκρυψε. Δεν ήθελε να λέμε την παραμικρή καλή κουβέντα ούτε για αυτόν ούτε για τους γεροντάδες του. Θυμούμε μια φορά που του είπουν, γέροντα, μα μεγάλος Άγιος ο Πάτερ Πορφύριος. Πού το ξέρεις? Πού το ξέρεις και μιλάς? Ξέρεις ότι κάνεις ζημιά τώρα? Δεν πρέπει να λύσεις όσον είναι ζωντανός. Καλά, τι είπα, του λέει ο Σιώ? Είπα πως είσαι ένα Άγιος άνθρωπος. Δεν ξέρεις εσύ να μην μιλάς. Καλώς είναι, αγωνίζεται ακόμα. Ο Θεός θα του βοηθήσει. Και έκλεισε αμέσως. Πήγα να δω τον γέρο Πορφύριο. Μου λέει, πας στο γέρο Ιάκωβο, το Τσαλίκι. Του λέω, πηγαίνω, όχι τακτικά του λέω, όποτε μπορώ. Τακτικά του λέω, πηγαίνω 3 φορές την εβδομάδα και κάνουμε ακολουθίες μαζί με τον γέρο Ευμένιο. Τον Ευμένιο, βρε, μου λέει, βρήκες τον Ευμένιο? Μα τι άνθρωπος είσαι εσύ, μου λέει. Κύριε Λέησο, αυτός γέμινε ο κρυφός Άγιος της εποχής μας. Τι είμαστε εμείς μπροστά στον Ευμένιο? Σε παρακαλώ, μου λέει. Έπιασε το χέρι μου. Πως είναι ένας άρρωστος που εκλιπαρεί τα φάρμακά του? Δώστε μου τα φάρμακά μου για να γιάνω. Σε παρακαλώ, μου λέει, σε παρακαλώ, φέρε μου τον Ευμένιο γε μου εδώ. Θέλω έναν άνθρωπο να του ανοίξω την καρδιά μου. Θέλω έναν άνθρωπο να ξομολογηθώ. Του λέω, θέλετε να ξομολογηθείτε στον Πάτερ Ευμένιο? Ναι, μου λέει. Την ερχόμενη Κυριακή να πάει να του ψάλεις και μετά να το βάλεις σε έναν αυτοκίνητο να το φέρεις. Του λέω, γνωρίζεστε? Γνωρίζομαι, μου λέει. Ερχόταν ο Ευμένιος, μου λέει, όταν ήταν ακόμα σοφρόνιος, επειδή ο γέρο Ευμένιος δεν του έκαμε ζημιάνη λέπρα, ξέχασα να σας πω ότι το 1947 ευρέθηκε το φάρμακο, το λεγόμενο εμβόλιο του Χάνσεν, και έτσι
Σταμάτησε η λέπρα και δεν εξελίχθηκε να του αλλοιώσει το γέροντα Ευμένιο. Και τον έστελναν όλοι οι λεπροί κάθε Σαββάτο, έβαζαν το καλυμάρχι του, όχι σκούφον έλεγε, για να μην ξεχωρίζει μες στην Αθήνα ότι είναι κανόγυρος. Πάντοτε με καλυμάρχι. Ενώ μέσα στο λεπροκομείο ήταν με σκούφο. Έβαλε το καλυμάρχι του και πήγαινε στην αγορά, στην ψαραγορά. Και εγόραζε ψάρια, φάντα, θυμούμε τι φάντες εψουμνίζαμε, με τις κάσες, για να πηγαίνουν οι προσκυνητές, εκεί οι άνθρωποι που ξομολογούνταν, να έχουν κάτι να πιούν, τυρί, αυγά, να ψουμνίσει. Μίαν των ημερών, επέρασε έξω από την Πολυκλινική, εκεί που έμενε για 30 χρόνια ο Άγιος Πορφύριος, δίπλα από την Ομόνια. Μου είπε κάποιος κριτικός, μου έγραψε γράμμα, στο γήπεδο του Σατανά, στην Ομόνια, αγίασε ο Άγιος Πορφύριος. Και είδε, λέει, πολλούς να μπαίνουν μέσα και λέει, εδώ εκκλησία θα έχει. Ήταν η εκκλησία της Πολυκλινικής του Αγίου Γερασίμου. Μπήκα μέσα, λέει, και τι να δω. Έναν χαριτωμένο παπάν να λειτουργά. Και είπα, μα τι παπάς είναι τούτος. Δεν τον ήξερε μέχρι τότε. Τέλειωσε ο παπάς, είπε το διευχόν και μπήκε μέσα στο ιερό να πάρει την ευχή του πατρός Πορφυρίου και έγινε ο εξής υπέροχος διάλογος. Ο γέρο Ευμένιος, ως απλούς που ήταν, παιδική ψυχή, του λέει, πώς σε λένε, του λέει ο γέρο ο Πορφύριος, Πάτερ Πορφύριος. Πάτερ Πορφύριε, μα τι μεγάλη δόξα σου έδωσε ο Θεός, τι μεγάλη χάρη σου έδωσε ο Θεός, μα τι φως έχεις την ώρα που λειτουργάς. Όλα αυτά τα είδετε, του είπε ο Πορφύριος έξυπνος. Λοιπόν, όλα αυτά τα είδετε, του λέει, τα είδα τώρα που λειτουργούσες, ιδιαίτερα από το χερουβικό και μετά δεν σε εγκατέλειψε το φως. Είδες αυτά τα πράγματα? Και όχι μόνο του λέει, είδα και τους αγγέλους, την ώρα που έλεγε ο ψάλτης τα χερουβίμ μυστικώς εικονίζοντες, έβλεπα χερουβίμ και σεραφείμ να σε περικυκλώνουν. Μα τι μεγάλη δόξα, του λέει, έχει η ιεροσύνη σου, είπε ο Ευμένιος του Πορφύριου. Και απάντησε ο έξυπνος Πορφύριος, είναι αλήθεια, η ιεροσύνη όλων μας έχει μεγάλη δόξα. Εμείς ζούμε χωρίς να την βλέπουμε, εσύ που δεν είσαι παπάς την βλέπεις. Και μου τα είπε αυτά ο Πορφύριος και μου λέει, κατάλαβες, μου λέει, γιατί θέλω να εξομολογηθώ σε αυτόν τον άνθρωπο. Επήγα τον γέρον Ευμένιον εις τον Άγιον Πορφύριον. Έκαμε κάμποσιν ώρα μέσα, βγήκε, μου λέει ο Χριστόδουλος, κοίτα το γέροντα πως είναι, πως είναι ο άνθρωπος που έχει κάτσει πολλές ώρες στον ήλιο και είναι ολοκόκκινος. Έτσι ήταν. Σκεφτείτε τι άκουσε, τι είδε. Έβγαλε κάμποσα χρήματα από την τσέπη του και μου λέει, ο γέροντας χτίζει μοναστήρι, θα έχει έξοδα, δώσ' του τα. Έπιασα τα χρήματα και πήγα να τα δώσω του Αγίου Πορφυρίου που ήταν ξαπλωμένο στο κρεβάτι. Του έδωσα τα χρήματα, πιάνει το χέρι μου και μου λέει, ευλογημένος άνθρωπος είσαι που βρήκες αυτούς τους ανθρώπους, αλλά θα έχεις και ευλογημένες υποχρεώσεις. Μετά μου λέει ο Πάτερ, είναι γρήγορα, να πάμε κάπου, μου λέει, να προσκυνήσουμε. Εδώ κοντά είναι το τάδε μοναστήρι, δεν θα πω το όνομά του. Πήγαμε στο μοναστήρι το κοντινό, ονομαστό μοναστήρι. Ήταν ένας ιερομόναχος, καθόταν κάτω στο χώμα και μιλούσε και έλεγε, σήμερα πολλοί ψάχνουν να βρουν γέροντες, να βρουν Αγίους, μα είναι εύκολο σήμερα να βρεις Αγίους, είναι σήμερα εύκολο να βρεις γέροντες με χαρίσματα, έλεγε αυτός ο καλόγυρος. Ο δικός μας καθόταν σε μια γωνιά, δεν έλεγε τίποτε, ούτε του έδωσε κανένα σημασία, ούτε τον εκατάλαβε κανένας ότι είναι ο Πάτερ Ευμένιος του λεπροκομείου. Δεν υπάρχουν Άγιοι σήμερα, είναι δύσκολη η εποχή μας, έλεγε ο ιερομόναχος.
Οπότε αρχίσει ο γέρο Ευμένιος, ο απλούστατος, και του λέει, ψέματα λες. Τι λες, του λέει, ψέματα λες του κόσμου. Σήμερα έχει πολλούς αγίους, πιο πολλούς από παλιά. Μα ποιος είσαι εσύ, του λέει, που λες ότι λέω ψέματα? Εσύ ποιος είσαι, του λέει, που χωρίς να βλέπεις μιλάς? Εγώ πηγαίνω κάθε Σαββάτο στην Ομόνια, πάω στη Ψαραγορά και εκεί βλέπω αγιότητα και μέσα από τα παντελόνια και μέσα από τα φουστάνια. Και εσύ λες ότι δεν υπάρχουν σήμερα Άγιοι? Σήμερα είναι η εποχή των μεγάλων Αγίων. Και αυτά τα ακούσαμε από το στόμα του πατρός Ευμενίου πριν το 1987. Σκεφτείτε τώρα τι αγιότητα υπάρχει που δυσκολεύει ακόμα η ζωή, με πιο πολλές αρρώστιες, με πιο πολλή οικονομική κρίση, με πιο πολλή απογοήτευση ο κόσμος, με πιο πολλά διαρθίγεια, με πιο πολλή απελπισία. Όταν ακούτε πολλή αμαρτία, πολλή σταυρών, πολλά προβλήματα, να ξέρετε ότι υπάρχει και πολλή αγιότητα. Όπου επλεώνασε η αμαρτία, υπερυπερίσσευσε η χάρις. Είναι νόμος που πρώτος ο Απόστολος Παύλος μας έχει πει. Σκεφτείτε λοιπόν σήμερα πως οι άνθρωποι αξιοποιούν την αρρώστια τους, τη φτώχεια τους, τη συκοφαντία που τους έκαναν, την ορφάνια τους, που χάσαν το παιδί τους, που χάσαν τη γυναίκα τους, τον άντρα τους, που εχώρισαν ίσως με διαζύγιο και την πρώτη θλίψη δεν την έκαναν κατάθλιψη. Την οδήγησαν στην προσευχή, στην μετάνοια, στην λειτουργική ζωή. Γι' αυτόν και το παράδειγμα αυτών των δύο μεγάλων οσίων της Εκκλησίας μας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Με αξίωσε ο Θεός, πήγαμε μαζί στη Ρωσία, σε εποχή που όλα τα έσκιαζε η φοβέρα, κομμουνισμός, αθεία. Πήγαμε στο Μόσχα, στην Πετρούπολη και στο Κίεβο. Τι έγινε στην Πετρούπολη? Επέσαν πάνω μας όλοι οι άνθρωποι εκεί καταπιεσμένοι από το καθεστώς. Ήταν μόλις ξεκίνησε λίγο η Περεστρόικα, υπήρχε μια σχετική ελευθερία και όλοι ήθελαν να πάρουν την ευχή του Πάτερ Ευμένιου. Ο κόσμος κατάλαβε ότι αυτός δεν είναι συνηθισμένος καλόγυρος, με τα ράσα του, και εμείς από πίσω να τους συνοδεύουμε. Σε μια στιγμή στην Κόκκινη Πλατεία είχαμε μαζί μας και νέα παιδιά. Εκεί υπήρχαν πορνεία γύρω από την Κόκκινη Πλατεία. Οι πόρνες είδαν τους νεαρούς που ήταν μαζί μας και τους εφραγούσαν να τους βάλουν μέσα. Ο Γερόευμένιος μου λέει, τι κάνουν αυτές? Του λέω, γέροντα, δεν είναι καλής διάγωγης κοπέλες, είναι πόρνες, του λέω. Έτσι είναι τα κορίτσια τα καημένα, έτσι είναι τα καημένα τα κορίτσια. Και τι κάνει πατέρες? Με έναν πολύ ωραίο τρόπο επήγε, οι κοπέλες δεν ήξεραν ελληνικά και τις πιάνει από το χέρι και τους λέει, εσείς από εκεί είναι η δουλειά σας, εμάς είναι από εδώ η δουλειά μας, τα παιδιά είναι δικά μας. Όχι, όχι με αυτά, όχι καλά μου κορίτσια, όχι με αυτά. Και δεν σας κάθασα. Και οι κοπέλες σαν να κατάλαβαν, εμαζεύτηκαν και άφησαν τα παιδιά ελεύθερα να προχωρήσουν. Εκεί όταν φτάσαμε στο Κίεβο, έπιασε το μια χαρά μέσα στο αεροδρόμιο. Μου λέει, νεόφιντε. Του λέω, ναι γέροντα, τι είναι? Εδώ, μου λέει, νεόφιντε, ήρθα. Από πότε ήρθες? Του λέω. Ήρθα, μου λέει, πριν τόσα χρόνια, όχι πριν μερικά χρόνια που ήταν τότε. Ήταν να γίνει παγκόσμιος πόλεμος τότε. Και η Παναγία μας επιστράτευσε όλους και μας είπε, κάντε προσευχή να μην γίνει τώρα ο μεγάλος πόλεμος, να δώσουμε χρόνο μετανοίας στους ανθρώπους. Και ήθελαν τότε και οι Ρώσοι, ήθελαν και όλοι αυτοί οι Δυτικοί να κάνουν παγκόσμιο πόλεμο. Σε αυτά τα μέρη θα τον έκανανε τον πόλεμο. Εκεί που τώρα έχουμε άλλη αιτία παγκοσμίου πολέμου, στην Ουκρανία. Το Κίεβο είναι η πρωτεύουσα της Ουκρανίας. Και του λέω, και τι σας είπε η Παναγία Γερόντα? Είδα, μου λέει, ότι πήγαμε στο μέτωπο και κάναμε όλη προσευχή
και είμαστε μαζί με τον Πάτερ Πορφύριο, τον Πάτερ Παΐσιο, τον Πάτερ Ιάκωβο και άλλους ανθρώπους του Θεού, και εγώ έκλαια πολύ και όλους μου λέει μας συντόνιζε ο Πάτερ Πορφύριος και μου είπε Πάτερ Ευγένεια μην κλαις έτσι, δεν θα γίνει τώρα ο μεγάλος ο πόλεμος, ύστερα θα γίνει. Και ύστερα μου άρχισε να κλαίει πολύ ο Πάτερ Ιάκωβος και έλεγε όχι άλλος πόλεμος, όχι άλλος πόλεμος Παναγία μου. Και είδαμε τον Άγιον Ιωάννη τον Ρώσο που είπε όχι, πρέπει να γίνει πόλεμος, δεν υπάρχει άλλος τρόπος να θεραπευτεί αυτός ο κόσμος. Πήγαμε μαζί και στην Αγγλία, ήταν όταν απόκτησε ζάχαρο και πήγαμε σε ένα γιατρό για να τον δει. Και πήγαμε και στο Έσσεξ που ζούσε τότε ο πατήρ Σοφρόνιος. Ο πατήρ Σοφρόνιος τότε πήγαμε άρρωστος, 93 χρονών. Ξεκίνησε να μιλά, παρόλο που αλλού ήταν σιωπηλός και εκρύβε του, εκεί μίλησε και είπε πράγματα μα πάρα πολύ πνευματικά και υψηλά. Διηγεί του μια φορά που έκανα προσευχή και το άκουαν οι μοναχές και οι μοναχοί του Έσσεξ. Έκανα προσευχή και έλεγα Κύριε Ιησού Χριστέ, θεράπευσε και βάλει στον παράδεισο όλους τους χριστιανούς Ορθοδόξους, και χάρηκε ο Θεός. Και έλεγα ύστερα Χριστέ μου θέλω να βάλεις στον παράδεισο και όλους τους καθολικούς και όλους τους προτεστάντες, και χάρηκε ο Θεός. Και ύστερα του είπα Χριστέ μου και όλους τους μουσουλμάνους και όλους τους αθέους να βάλεις στον παράδεισο, και χάρηκε πολύ ο Θεός που προσευχόμουν έτσι. Και ύστερα του είπα δεν βάζεις και το διάολο να τελειώνουμε. Και ελυπήθη ο Θεός, και ελυπήθη ο Θεός. Του λέω γιατί ελυπήθηκε ο Θεός? Διότι θέλει ο Θεός να το βάλει και αυτόν στον παράδεισο, αλλά δεν έχει ίχνος θελήσεως ο πειρασμός. Και του λέω καλά πώς σε καταλάβαινες εσύ πότε ο Θεός εχαιρότανε και πότε ο Θεός ελυπήθη? Μου λέει αφού όταν στην καρδιά σου γίνει ένα με το Θεό, τότε συνεχώς ό,τι νιώθεις εσύ είναι αυτά που νιώθει ο Θεός. Έτσι μου απάντησε. Όταν πήγαμε εκεί και άκουσαν αυτόν τον άνθρωπο οι μοναχοί και οι μοναχές του Έσσεξ, μου είπα Γιάκο, μα γιατί ήρθετε εσείς από την Κύπρο και την Ελλάδα εδώ? Τους λέω ήρθαμε να πάρουμε την ευχή του πατρός Σοφρονίου. Αυτός που φέρετε μαζί σας τι είναι? Αυτός μου λέει έχει ζήσει τα ίδια θαυμαστά γεγονότα όπως και ο γεροντάς μας, μόνο που αυτός είναι αγράμματος και δεν τα έγραψε. Ο δικός μας είναι γραμματισμένος και τα έγραψε. Και ο γέρος Σοφρόνιος, όντας κλεισμένος μέσα στο κελί του, αντελήφθηκε ότι στο μοναστήρι του ήρθε ένας Άγιος και λέει μα είναι εδώ κάποια παιδιά από την Κύπρο και συνοδεύουν έναν Άγιο? Και τους είπαν ναι, να πείτε του ανθρώπου του Θεού να έρθει να μου κάνει ευχέλαιο. Να γιατί πήγαμε στην Αγγλία τελικά, για να κάνει ευχέλαιο ο Ευμένιος του πατρός Σοφρονίου. Του κάνει ευχέλαιο και την επόμενη ημέρα σηκώθηκε και ήρθε και σε μια κηδεία και με είδε και εμένα ο πατήρ Σοφρόνιος. Και έναν αστείο περιστατικό. Επιστρέφουμε από την Αγγλία και μέσα στο αεροπλάνο όπως συνηθίζουν οι πιλότοι, οι αεροσυνοδοί, ξεκίνησε να λέει σε 4 ώρες στα αγγλικά. Ήταν της British Airways. Σε 4 ώρες θα φτάσουμε στο αεροδρόμιο της Αθήνας. Ο καιρός στην Αθήνα είναι πολύ καλός. Βαθμοί εδάφους 25. Τι λέει? Του λέει για τον καιρό στην Αθήνα. Και τι είπε? Είπε ότι είναι καλός ο καιρός στην Αθήνα. Ψέματα λέει. Δεν είναι καλός ο καιρός στην Αθήνα. Εγώ παρόλο που ήξερα ότι έχω μαζί μου έναν Άγιο, οπότε του λέω, λέει ότι είναι 25 βαθμοί. Δεν είναι καλή η βαθμή? Του λέω 25. Γιάκο μου μη θυμώνεις, μου λέει. Ψέματα λέει. Του λέω γέροντα έχουν μηχανήματα, έχουν τηλεφώνα.
και ξέρουν, του λέω, ας πει, τι συμβαίνει τώρα στην Αθήνα. Έχω κι εγώ μηχάνημα, Διάκο μου. Όχι, Διάκο μου, οι 15 βαθμοί θα είναι και όταν θα φτάσουμε εκεί θα παίρνει και θα φέρνει ο αέρας και θα έχει και χιονόβροχο. Καρεκλοπόδαρα θα ρίχνει εκείνη την ώρα. Του λέω, Γέροντα, λέει 25. Καλά, θα δούμε. Ήξερε πάντοτε να υποχωρεί. Δεν επέμενε. Οπότε φτάνει μετά από 4 ώρες το αεροπλάνο στο αεροδρόμιο της Αθήνας. Αέρας. Να παίρνει και να φέρνει το αεροπλάνο έτσι. Ο κόσμος, αχ, θα σκοτωθούμε. Ο Γέροντας μου λέει, τι γίνεται, Διάκο? Του λέω, γίνεται αυτό που είπες. Λοιπόν, θα σκοτωθούμε. Όχι, δεν θα σκοτωθούμε, δεν θα σκοτωθούμε. Ωραία θα περάσουμε, ωραία θα περάσουμε. Λοιπόν, ξεκινάει η αεροσυνοδός και λέει, δυστυχώς έχουμε έκτακτη κακοκαιρία στην Αθήνα, βαθμοί εδάφους 15. Μα μόλις ακούω βαθμοί εδάφους 15, με πιάσαν κάτι ξερά γέλια και αρχίζει και αυτός και γελά. Τι είπε, βαθμοί εδάφους 15? Του λέω, ναι. Ο κόσμος αναστένασε, σταυροκοπιόταν, εμείς χάχανο, γελούσαμε. Γιατί? Διότι το δικό του ραντάρ ήταν πιο προχωρημένο. Και κάτι τελευταίο, πήγα και τον είδα μερικούς μήνες μετά που χειροτονήθηκα επίσκοπος. Και ήθελα να πάρω την ευχή του και ως δεσπότης. Ήταν στο νοσοκομείο τον Ευαγγελισμό 2 ολόκληρα χρόνια. Τυφλός πια. Και αυτός τυφλώθηκε στο τέλος. Όλη η Αθήνα επήγαινε κοντά του να πάρει την ευχή του. Πριν κοιμηθεί το 1991, ο Ιερό Πορφύριος είπε, όλοι στον Ευμένιο να πηγαίνετε. Εγώ πάω στο Άγιον Όρος. Όλοι στον Ευμένιο. Και έτσι έγινε πασίγνωστος. Επήγα, τον είδα, ήταν ένας σκελετός. Χαρούμενος. Μου λέει, Γιάννο, μαζί περάσαμε τα χρυσά χρόνια. Τώρα, μου λέει, τα χρόνια είναι δύσκολα. Από το Σταυρό ξεκίνησα τη ζωή μου, στο Σταυρό ανέβηκα μετά την Αγγλία και μετά τον Διαβήτη. Όμως, μου λέει, να θυμάσαι, γέ μου, όπου μεγάλος Σταυρός, μεγάλη χαρά, μεγάλη Ανάσταση. Και σε μια στιγμή μου λέει, θα πεθάνω σύντομα, αλλά όχι να λυπηθείς. Μαζί μου, λέει, περάσαμε πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πιο ωραία από όλα ήταν οι ακολουθίες που κάναμε. Αυτές να μην τις ξεχνάς. Του λέω, Γέροντα, τι λες? Θα θέλεις, μου λέει, να έρθεις αύριο στην κηδεία μου, αλλά μην λυπηθείς. Δεν θα μπορέσεις, παιδί μου. Του λέω, μα σοβαρό μιλάς? Θα γίνει η κηδεία σου σύντομα και εγώ δεν θα μπορέσω να έρθω? Θα κάνω τη γη πηγή να έρθω. Μην μιλάς έτσι. Ό,τι θέλει ο Θεός θα γίνει. Την ημέρα εκείνη που θα είναι η κηδεία μου, εκεί που ευρίσκεσαι, θα έχεις πολύ υψηλό πρόσωπο να υποδεχτείς και δεν θα μπορέσεις, παιδί μου, να έρθεις. Αλλά να μου κάνεις πάντοτε μνημόσυνο. Εκοιμήθηκε 23 Μαΐου, παραμονή του Αγίου Κυριακού της Ευρύχου. Και εκείνη την ημέρα είχαμε επίσημη επίσκεψη στην Ευρύχου των Πατριάρχων των Μακαριστών Αλεξανδρίας Πέτρων, αυτόν που έπεσε με το Σινούκο. Και με παίρνουν τηλέφωνο και μου λέει, ξέρεις, 1-2 μέρες ο Γέροντας φεύγει. Και βλέπω το πρόγραμμα μου και είχα την υψηλή προσωπικότητα να υποδεχτώ και έτσι δεν μπόρεσα να πάω. Και ο άνθρωπος του Θεού δικαιώθηκε. Ή το άλλο που πήγα πρώτη φορά να ξομολογηθώ κοντά του. Και μου λέει, γιατί θες να έρθεις σε μένα? Εδώ μόνο λεκρούς ξομολογώ. Εδώ είναι ένα ρωτήριο, δεν είναι οπωσδήποτε άλλο. Του λέω, κοίταξε, κάτι ένιωσα εχθές που σε είδα, ήταν του Μεγάλου Κανόνος που πήγα. Και είδα κάτι εκεί πάνω του και είπα, σε αυτό θα ξομολογούμε. Μου λέει, όχι, δεν γίνεται, που μένεις στα Ηλίσια και θα πιάνεις 2 λεωφορεία να έρχεσαι στο Εγάλεο.
Εκεί έχει καλούς παπάδες. Να πας σε αυτούς να τους ομολογήσει. Εγώ τότε 19 χρονών. Του λέω, εντάξει γεροντά, όποτε θέλεις να είναι ευλογημένο. Λυπημένος, έσκυψα το κεφάλι μου, εγύρισα την πλάκτη μου να φύγω. Έφτασα στην πόρτα. Και μου λέει, Κύπριε, έλα πίσω. Πότε θέλεις να έρθεις? Του λέω, και τώρα και αύριο. Όχι τώρα, να έρθεις αύριο, η ώρα 11. Επήγα την επομένη, εξομολογού μου για 1 χρόνο και δεν μου έλεγε λέξη. Λέξη. Τίποτα. Μόνο την ευχή του Κυρίου Δεϊθόμεν, Κύριο Θεός ημών, με συγχώρεψε και έφευγα. Και έλεγα, μα να μην μου λέει μια λέξη, τι πνευματικό βρήκαμε, λέω. Αμίλητο. Το αμίλητο νερό ήπιε. Οπότε πάω στο Άγιον Όρος και βρίσκω τον γέρο Παΐσιο και του λέω, ξέρεις, έχω ένα πρόβλημα, έχω ένα πνευματικό που νιώθω μέσα μου πολύ ζεστή την καρδιά μου, νιώθω πολύ χάρη κοντά του, αλλά δεν μιλά. Είναι φοβός? Μου λέει. Του λέω, όχι, με άλλους μιλά, μαζί μου δεν λέει τίποτε. Μήπως θέλει να με διώξει? Του λέω. Και του κάνουν επίτηδες. Μου λέει, για να έχουμε καλό ρώτημα, ρε παιδί, έτσι μιλούσε ο Γιώργο Παΐσιος, ποιος είναι αυτός? Του λέω, είναι ένας λεπρός. Δεν πρόλαβα να του πω, μωρέ παιδί, για τον Ευμένιο μου λες? Του λέω, ναι. Μωρέ, αυτός είναι ο πρώτος λαχνός. Να μην φύγεις, και θα στείλω εγώ έναν να του μιλήσει, να ανοίξει το στόμα του. Ποτέ να μην φύγεις από κοντά του. Επιστρέφω πίσω, του λέω, να του πω και χαιρετίσματα από σένα γεροντά, όχι να μην του πεις. Διότι μου λέει, αυτός του αρέσει να κρύβεται και δεν θέλει να ξέρει ότι τον ξέρω. Πηγαίνω και τι μου λέει, μόλις τέλειωσε η ακολουθία, ανέβα στο ψαρτήρι να διαβάσουμε ψαρτήρι. Μετά παρακλητική, μετά παράκληση, μετά εσπερινό. Κάναμε 5 ώρες ακολουθία. Μετά με πήρε στο κελί του, άνοιξε το στόμα του και ξεκίνησε να μιλά και μου λέει στο τέλος, δεν ήταν ανάγκη να πας μέχρι στο Άγιον Όρος να μας κατηγοράς? Του λέω, Γιώργαντα, συγγνώμη, σας έστειλε κάποιον ο γέρο Παΐσιος? Διότι μου είπε, θα στείλω κάποιον. Ναι, μου έστειλε έναν Δευτερά. Μου είπε, δεν ήταν ανάγκη να πας στο Άγιον Όρος να μας κατηγοράς. Ξέρουμε εμείς παιδί μου. Όταν πέρασαν τα χρόνια, στα 7 χρόνια, πλέον αποφάσισα να έρθω στην Κύπρο, στον Πάτερ Σιμεών, να γίνω μοναχός. Πήγα για τελευταία νύχτα να το δω, να πάρω την τελευταία του ευχή, το πρωί ταξίδευα. Κάναμε τη γνωστή 5ωρη ακολουθία, όλα διαβαστικά, μόνο το Κύριε και έκραξε αψάλα και το Θου Κύριε. Όλα τα υπόλοιπα τα διαβάζαμε. Μου λέει, να σου πω και κάτι όμοιρε? Του λέω, τι? Θυμάσαι που ήρθες πριν 7 χρόνια και σε έδιωξα και δεν ήθελα να σε κρατήσω κοντά μου? Του λέω, θυμάμαι. Και θυμάσαι που στην πόρτα σου φώναξα, πίσω Κύπριε, έλα να σου πω? Του λέω, ναι. Την ώρα που έφευγες σε είδα να φοράς ράσα και άκουσα μέσα μου, αυτόν πρέπει να τον κρατήσεις. Κάποτε θα μιλά για σας εις τον κόσμο. Και σε κράτησα, παιδί μου. Και αυτά τα λίγα τα μοιράζομαι σήμερα μαζί σας. Η εποχή που έρχεται θα έχει μεγάλη δοκιμασία, μεγάλες δυσκολίες. Πρέπει τις δύσκολες ώρες να μνημονεύετε αυτά τα ονόματα: Πορφυρίου, Παϊσίου, Ευμενίου, και πλέον τούτου να μνημονεύετε το υπερπάν όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Και μάθετε κι εσείς, όπως έλεγε ο Άγιος Νικηφόρος στον πατέρα Ευμένιο, να κατηγορείτε τον εαυτό σας όχι με ενοχική διάθεση, αλλά με διάθεση μετανοίας. Και όταν έτσι βλέπετε τον εαυτό σας, με τις μαύρες του σκιές, με τα πάθη του και τους λογισμούς του,
να ξέρετε ότι θα αποκτήσετε μεγάλα δώρα του Θεού.